Θα ήξερε που τον βάλει, μαλάκα. Μπράβο Τσιμικά, πάει να πάρει. Δώσε! Πάμε! Μπράβο, έλα! Άντε βρε! Εσύ μείνε, ο άλλος να φύγει. Μείνε. Έλα, γκολ. Μπορούμε να τα φωνάξουμε στα αγγλικά. Ρούτσις στα αγγλικά. Ρούτσις. Πάει είναι. Γιατί θα φάμε γκολ τώρα. Πες με ρε παιδί μου. Νάτος ο μαύρος. Να του πώς γίνεται ντέρμπι τώρα. Έτσι είπαμε να το κάνουμε ντέρμπι.